Να πούμε κάτι πριν ξεκινήσουμε, ότι είναι η πρώτη μας φορά. Και όπως καταλαβαίνετε έχουμε λίγο άγχος. Καλά, λογικό είναι. Και εμείς είχαμε την πρώτη φορά. Αγάπη. Ναι. Έτοιμος? Πάμε. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 και... Μανούλα, είσαι ο κόσμος μου, τα μάτια, η καρδιά μου. Στην Ανούλα. Και κάθε φορά που μου γελάς. Μανούλα μου, ματάκια μου, ψυχούλα μου, καρδιά μου. Σε αγαπώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ, μη φεύγεις. Βροχές ανέμικες Στην Ανούλα. φεύγουν μακριά μου. Όταν αναγγέλνεις πίτσες, νιώ τα δάκρυά μου. Φινάλε. Άι, ο ρομαντισμός.